και συναντηθήκαμε και βρεθήκαμε. Μιλήσαμε για αυτό το θέμα. Και έστειλε επιστολή κάτω στο Υπουργείο και είπαμε ευγενικά και με υπομονή να περιμένουν να μας απαντήσουν για να κινηθούμε ολοκληρωμένα. Γιατί το να τρέχουμε έτσι, χωρίς να έχουμε μια απάντηση, χωρίς να έχουμε στα χέρια μας στοιχεία, το τι θα συζητήσουμε, δεν έχει νόημα. Το να μαζευτούμε και να τρέχουμε να κλείνουμε τους δρόμους και τις γραμμές είναι το μόνο εύκολο. Απλά κινηθήκαμε πιο συντονισμένα. Όσο αφορά αυτό που προσάγει την καθυστέρηση, ναι, Σάκη, αυτά όλα καλά που λέμε. Αν στο τέλος αυτή που προπάρια δεν πάρει την απόφαση και έχουν πει και οι βουλευτές μας ότι όχι, τι ήταν η στήριξή τους. Πήραν μια στήριξη αρνητική, έστω για τον κόσμο να πούνε ότι στηρίζουν την περιοχή αυτή εδώ πέρα. Κάναμε Καρικράτη. Δηλαδή ο Καρικράτης έγινε. Και από εκεί και πέρα κόμμα αυτή την κοινωνία πάνω στην Βορύτιδα. Τι ήταν η στήριξή τους. Αυτοί πώς μας στηρίξανε. Όλα θα είναι καλά, αλλά αυτοί πώς μας στηρίξανε. Σαν περιοχή εδώ πέρα μέσα. Όλα στους δικούς μας. Αυτό θέλω να πω, τίποτα άλλο. Εδώ